Γεια σας παιδιά, με ακούτε κάπως είναι επειδή μόλις ξύπνησα και ναι, δεν... Και τέλος πάντων πάμε να παίξουμε, θα παίξουμε το Dino, αυτό το event τέλος πάντων που είναι εδώ πέρα, κάτσε να ανοίξουμε τα νέα events. Ωραία, και επειδή παίζει και ένας φίλος μου θα τον καλέσω, οπότε άμα μπει και είναι αυτός code MS κάτι που είναι το κανάλι μου, το κανάλι μας βασικά. Και πάμε να το καλέσουμε. A few inches later. Ο πρώτο μου σπάμαρα και δεν έμπαινε, οπότε πάμε να μπούμε. Αγγές. Όχι ρε φίλε, την προηγούμενη φορά που έπαιξα αυτή την πίστα, νομίζω όλοι ξέρετε πώς πήγε. Το δεινόσαυράκι. Ευκαιρία να γίνω δεινόσαυρος. Ναι, δεινόσαυρος. It's a dinosaur. Πάμε λίγο, let's go, λοιπόν. Όχι, εντάξει, προημιλή. Πάμε άλλη μια φορά. Θα πληγώ ρε. Θα γίνω δεινόσαυρος, το λέω. Ναι, έγινε, είδες. Όπως έλεγε και ο παππούς μου, το δεινοσαυράκι στο κεφάλι και το κεφάλι στο δεινοσαυράκι. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Κοίτα εδώ τι θα κάνω, κόλπο. Μπρutto είναι ώρα ποτέ. Anyway, θα ξαναπροσπαθήσω να γίνω δεινοσαυράκι. Και μπουμ, ξανά γίνω δεινοσαυράκι, έτσι και χάσω. Εντάξει, πάμε να ανοίξουμε και αυτά εδώ, γιατί χωρίς αυτά με έχετε πρίξει λίγο. Οπότε, για να δούμε. Μπεκονίδης! Αυτόν θα τον πάρω, ορκίζομαι, παιδιά, σας το υπόσχομαι. Ναι, νομίζω τα πήγα πολύ καλά, ναι, το ξέρω. Ναι, αυτό το βίντεο κλασικά κάντε like, subscribe. Ήλιες μια νύχτες, σαλαμάλε. Πάμε λίγο.